Καλησπέρα σε όλους. Βρισκόμαστε στο κατάστημα Tire Pro επί της Κωνσταντίνου Καραμαλή 145 στη Θεσσαλονίκη. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε ποιες είναι οι διαφορές ανάμεσα στο tubeless και στο tube type. Τι θα πει λοιπόν χωρίς σαμπρέλα και με σαμπρέλα. Επίσης θα σας δείξουμε πώς αναγνωρίζουμε αν η μηχανή μας φοράει ή όχι σαμπρέλες. Θα εξηγήσουμε επίσης ποιες είναι οι εναλλακτικές λύσεις μας αν η μηχανή μας φοράει σαμπρέλα και θέλουμε να αλλάξουμε αυτή την κατάσταση. Να την κάνουμε λοιπόν tubeless, χωρίς σαμπρέλα. Θα πούμε αρχικά έναν πολύ βασικό κανόνα, τον οποίον πρέπει να το γνωρίζουμε όλοι οι χρήστες. Ένα λάστιχο το οποίο είναι tubeless δεν μπορεί να δουλέψει χωρίς σαμπρέλα εφόσον η ζάντα μας και αυτή δεν είναι tubeless. Άρα λοιπόν tubeless λάστιχο, tubeless σαμπρέλα. Ξεκινώντας λοιπόν από τα απλά, πάμε σε σκούτερ. Σχεδόν όλα τα σκούτερ τα οποία γνωρίζουμε φοράνε λάστιχα που δεν παίρνουν σαμπρέλα, όπως και οι ζάντες που δεν παίρνουν σαμπρέλα. Άρα τα μηχανάκια αυτά είναι tubeless. Υπάρχουν κάποιες εξαιρέσεις, θα τις πούμε σε λιγάκι. Πώς θα αναγνωρίζουμε τώρα αυτό, ότι είναι tubeless λοιπόν το σκούτερ μας. Θα κοιτάξουμε στη ζάντα πάνω και θα δούμε ότι φοράει έναν από τους δύο τύπους βαλβίδας. Έναν από τους δύο. Έτσι είναι η βαλβίδα. Έτσι μπορούμε να δούμε τη βαλβίδα πάνω στη ζάντα. Δείτε εδώ πέρα. Έτσι λοιπόν αναγνωρίζουμε τη βαλβίδα πάνω στη ζάντα. Εκτός αυτού, εκτός από τη βαλβίδα, θα πρέπει να δούμε ότι η ζάντα μας γράφει πάνω tubeless. Γιατί αυτό είναι το σωστό. Οι ζάντες πρέπει να γράφουν πάνω tubeless, λοιπόν. Οι εξαιρέσεις, λοιπόν, στα σκούτερ τα οποία φοράνε σαμπρέλα μέσα είναι πάρα πολύ λίγες. Μιλάμε για την Vespa, την κλασική με τις ταχύτητες, την PX, και μιλάμε ίσως για κάποιο Esage 50, Scoopy αν θυμάστε, κάπως έτσι λεγόταν σε κάποιες αγορές. Scoopy λοιπόν, το οποίο φορούσε 16 ζάντες στενές, σαν παπιού να το πω έτσι, και φορούσε και αυτό σαμπρέλα. Πάμε στη μεγάλη μοτοσικλέτα. Στη μεγάλη μοτοσικλέτα βρίσκουμε δύο τουλάχιστον τύπους ζάντας. Ο ένας τύπος είναι αυτός που βλέπουμε εδώ στην Tenere, την 700 και την καινούρια. Με ακτίνες λοιπόν, ζάντα με ακτίνες, έτσι. Και ο άλλος τύπος ζάντας είναι εδώ πέρα ηχητή αλουμινίου ή από κάποιο άλλο κράμα. Μεγάλη προσοχή όταν πάτε να αγοράσετε ελαστικά και έχετε tubeless ζάντες. Υπάρχουν πάρα πολλά ελαστικά στην αγορά τα οποία είναι tube type και τα οποία λανθασμένα οι πολιτές ή τα βουλκανιζατέρ ή τέλος πάντων οι έμποροι τα τοποθετούν σε ζάντες που είναι tubeless. Tube type λοιπόν ελαστικό με tubeless ζάντα δεν γίνεται να τοποθετηθεί. Είναι λάθος, μεγάλο λάθος και ουσιαστικά είναι ένα πρόβλημα ασφάλειας. Προσοχή μεγάλη. Στη χυτή ζάντα λοιπόν, στον έναν τύπο που δείξαμε προηγουμένως, δεν μπορεί να γίνει λάθος. Είναι πάντα χωρίς σαμπρέλα η συγκεκριμένη ζάντα, πάντα μα πάντα. Αν έχει τοποθετηθεί τώρα σαμπρέλα, έχει γίνει κάποια πατέντα να το πω έτσι, γιατί η ζάντα έχει κάποια ζημιά ίσως. Και όπως σας έδειξα και προηγουμένως, η βαλβίδα που θα δούμε σε μια μεγάλη μοτοσικλέτα είναι αυτή. Οι βαλβίδες λοιπόν, αυτή που δείξαμε προηγουμένως, αυτή ίσως, γωνία, λαστιχένιες και οι δύο, αλουμινίου γωνιακή και αφήνουμε στο τέλος την ίσια αλουμινίου, η οποία είναι και το μπέρδεμα. Είδαμε λοιπόν τις χυτές ζάντες, οι οποίες είναι αρκετά ξεκάθαρο το τι γίνεται με τις χυτές, έτσι. Χωρίς σαμπρέλα, οι συγκεκριμένες βαλβίδες. Σας είχα δείξει μόνο ότι αυτή η βαλβίδα είναι το πρόβλημα, το μπέρδεμα να το πω έτσι. Γιατί μπορεί να σας μπερδέψει, γιατί μοιάζει πάρα πολύ με μια βαλβίδα που φοράει
η κάθε σαμπρέλα. Ελάτε λίγο εδώ. Δείτε λιγάκι εδώ πόσο ίδιες είναι. Μία σαμπρέλα λοιπόν, δείτε εδώ την βαλβίδα της σαμπρέλας και δείτε την άλλη που σας είπα. Είναι μεγάλο το μπέρδεμα. Είναι πάρα πολύ κοντά μεταξύ τους. Μην με παρεξηγήσετε, απλά θέλω να σας δώσω να καταλάβετε ότι είναι δύσκολο σε κάποιες λίγες περιπτώσεις να καταλάβουμε αν η μηχανή μας φοράει σαμπρέλα ή όχι. Αν λοιπόν έχουμε μια πολύ παλιά μηχανή, δεκαετίας 70-80, και φοράει τέτοια βαλβίδα που σας έδειξα προηγουμένως, αλουμινίου ίσια, ίσως φοράει και σαμπρέλα μέσα. Γιατί το λέω το ίσως? Γιατί τότε ήταν που ξεκίνησαν οι χυτές ζάντες να κατασκευάζονται σωστά. Για να τα κάνουμε ακόμη πιο ξεκάθαρα, δεν θέλω να σας μπερδέψω, ξαναλέω, όταν έχουμε λοιπόν χυτή ζάντα από οποιοδήποτε κράμα, θα δούμε μία από αυτές τις τρεις βαλβίδες, εδώ πέρα. Δεν χρειάζεται λοιπόν να δούμε ούτε αν γράφει ζάντα πάνω tubeless, ούτε τίποτα. Απλά να τοποθετήσουμε ένα tubeless ελαστικό. Να γράφει λοιπόν πάνω tubeless ή να γράφει tubeless κάθετος tube type, γιατί και αυτό μας κάνει. Στην περίπτωση που δείτε μια τέτοια βαλβίδα πάνω, επιβεβαιώστε είτε με το μηχανικό σας, είτε πάνω στη ζάντα, ότι γράφει tubeless η ζάντα και μετά τοποθετήστε ελαστικό tubeless. Γιατί εδώ πέρα μπορεί να γίνει μπέρδεμα. Πάμε στη ζάντα με ακτίνες. Όταν λοιπόν έχουμε μία ζάντα με ακτίνες, όπως καλή ώρα φοράει εδώ το Tenere, κατά 98% θα πω φοράτε μέσα σαμπρέλα. Είτε είναι παπί, είτε είναι motocross, είτε είναι κάποια on-off μοτοσικλέτα, είτε είναι κάτι άλλο, κατά 98% φοράτε μέσα σαμπρέλα. Πάμε να δούμε λοιπόν ποιες είναι οι μηχανές, αυτό το 2% που αφήνω απ' έξω, οι οποίες ναι μεν έχουν ακτινωτές ζάντες με ακτίνες, αλλά δεν φοράνε σαμπρέλα. Ελάτε λίγο να δείτε. Βλέπετε ότι το Tenere, οι ζάντες είναι κατασκευασμένες έτσι ώστε η ακτίνα να φτάνει στη μέση, στο κέντρο λοιπόν της ζάντας. Υπάρχουν κάποιες πολύ λίγες KTM μοτοσικλέτες, οι οποίες έχουν την ίδια πάνω κάτω κατασκευή, αλλά έχουν εσωτερικά της ζάντας μία προστασία, να το πω έτσι, μία σαμπρέλα, να το πω έτσι, ένα λάστιχο πολύ χοντρό, το οποίο ουσιαστικά τι κάνει? Κλείνει τα κενά που αφήνουν οι ακτίνες στο εσωτερικό της ζάντας. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν η KTM κάνει τέτοιο τύπο ζάντας tubeless, δηλαδή χωρίς χρήση αεροθαλάμου, χωρίς τη χρήση σαμπρέλας. Πάμε λοιπόν σε μια άλλη περίπτωση, είναι η περίπτωση της BMW ή της Aprilia. Υπάρχουν και κάποιοι άλλοι κατασκευαστές που το κάνουν τελευταία, π.χ. MV Agusta, οι οποίοι τι κάνουνε? Φτιάχνουν ζάντες, ναι μεν με ακτίνες, αλλά που οι ακτίνες φτάνουν στην άκρη του στεφανιού. Αν το δείτε, αυτό είναι πολύ χαρακτηριστικό. Δεν έχω κάποιο παράδειγμα εδώ πέρα να σας δείξω, αλλά θα δείτε ότι οι ακτίνες φτάνουν στην άκρη. Είναι το καινούργιο το XADV της Honda, το καινούργιο Peugeot Scooter. Πάλι τέτοιες ζάντες φοράνε. Οι ακτίνες λοιπόν φτάνουν στην άκρη. Με αυτόν τον τρόπο οι κατασκευαστές τι κάνουνε? Φτιάχνουν πάλι μία ζάντα tubeless, χωρίς λοιπόν χρήση σαμπρέλας. Υπάρχουν και κάποιοι άλλοι κατασκευαστές, όπως είπαμε, μέσα σε αυτό το 2% πάλι, οι οποίοι δεν θέλουν να χρησιμοποιήσουν σαμπρέλα στην on-off μηχανή τους, στην street μηχανή τους, γενικά να χρησιμοποιήσουν σαμπρέλα. Και τι κάνουνε? Κατασκευάζουν ζάντες οι οποίες οι ακτίνες πιάνουν εξωτερικά του κέντρου της ζάντας. Ελάτε λίγο εδώ πέρα. Πιάνουν δηλαδή, έχουν μια κατασκευή εδώ κάπου και η ακτίνα δεν μπαίνει μέσα στη ζάντα, στο στεφάνι, αλλά μένει έξω. Η άκρη της λοιπόν φαίνεται εξωτερικά. Έχει λοιπόν ένα χείλος η ζάντα εδώ πέρα και ουσιαστικά βλέπουμε την άκρη της. Τέτοιοι κατασκευαστές είναι η MV Agusta, όπως ανέφερα και προηγουμένως, και κάποια Suzuki βγαίνουν τώρα τελευταία με τέτοιες ζάντες. Είναι όμως καλές αυτές οι ζάντες? Μείνετε μαζί μας για να δείτε εάν όντως είναι καλύτερες αυτές οι ζάντες ή όχι. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα και ποια είναι τα μειονεκτήματα. Μια μικρή επανάληψη να κάνουμε.
Όλες λοιπόν οι ζάντες οι οποίες είναι με ακτίνες, το 98% αυτών φοράνε μέσα σαμπρέλα. Μπορούμε όμως να βάλουμε λάστιχο το οποίο λέει πάνω tubeless ή tubeless κάθετος tube type πάνω σε μια τέτοια ζάντα? Βέβαια και μπορούμε. Δεν υπάρχει κανένα θέμα λοιπόν αν το ελαστικό μας είναι tubeless και η ζάντα μας είναι ουσιαστικά tube type. Πάμε να δούμε λοιπόν σε μια τέτοια ζάντα, όπως είναι του Tenere, τι σαμπρέλα ή τι μπορούμε να βάλουμε γενικά μέσα. Υπάρχουν οι απλές σαμπρελίτσες, οι οποίες είναι όπως είναι αυτή εδώ, της Michelin, η οποία εντάξει τώρα δεν είναι στη διάσταση για του Tenere, αλλά εντάξει δεν μας πειράζει αυτό, είναι μια απλή σαμπρελίτσα. Υπάρχουν οι ενισχυμένες σαμπρέλες, εδώ πέρα, που ονομάζονται heavy duty ουσιαστικά, είναι και για χρήση εκτός δρόμου, και υπάρχουν και οι σαμπρέλες οι οποίες είναι ultra heavy duty, δηλαδή 4 χιλιοστών, λίγο πιο βαριές και πιο ανθεκτικές γενικά. Μπαίνουν όμως όλοι οι τύποι σαμπρέλας σε τέτοια ζάντα? Θα έλεγα πως θεωρητικά ναι, μπορούμε να βάλουμε οποιαδήποτε σαμπρέλα σε μια τέτοια ζάντα, αλλά δεν θα το συνιστούσα κιόλας. Γιατί ας πούμε μια τέτοια σαμπρέλα, πως είναι αυτή η ultra heavy duty της Michelin που δείξαμε προηγουμένως, είναι πάρα πολύ βαριά και ουσιαστικά είναι πιο ανθεκτική στην χρήση με χαμηλή πίεση αέρα. Οπότε αν έχετε ένα τέτοιο μηχανάκι, αν πάτε εκτός δρόμου, αν φοράτε λοιπόν ένα λάστιχο 50-50, πιο τραχτερωτό, ναι, βάλτε τέτοια σαμπρέλα αν θέλετε. Αλλά αν φοράτε ασφάλτινα ελαστικά, δεν υπάρχει κανένας λόγος να βάλετε ultra heavy duty σαμπρέλα. Εναλλακτικά της σαμπρέλας, όταν μιλάμε για μια on-off ή off-road μοτοσικλέτα, με ζάντα η οποία έχει ακτίνες κτλ. Μπορούμε αντί για σαμπρέλα να τοποθετήσουμε αυτό εδώ το σαμπρελάκι. Τι είναι αυτό? Είναι ένα tubeless kit ουσιαστικά, δεν σας δείχνω όλο το κοιτάκι, σας δείχνω μόνο το σαμπρελάκι τώρα. Αυτό εδώ, το οποίο τι κάνει? Μπαίνει ουσιαστικά εσωτερικά της ζάντας, καλύπτει με ειδικό τρόπο, έτσι, όχι, δεν μπορεί να το τοποθετήσει οποιοδήποτε, πρέπει να γνωρίζει για να το κάνει. Καλύπτει ουσιαστικά τις τρύπες που αφήνουν οι ακτίνες της ζάντας και με αυτόν τον τρόπο μπορείς να βάλεις κανονικά αέρα και το ελαστικό λειτουργεί σαν ένα ελαστικό tubeless. Δεν το συνιστώ να το κάνουν όλοι, εννοείται, γιατί είναι ένα κοιτάκι, μια λύση η οποία είναι κυρίως για αυτούς που κάνουν off-road χρήση και απλά δεν θέλουν να αλλάζουν σαμπρέλες. Είναι τέλος πάντων μια δεύτερη, τρίτη εναλλακτική θα το έλεγα της σαμπρέλας. Η πρώτη εναλλακτική που θα πρότεινα στους χρήστες που έχουν μοτοσικλέτες off-road, κυρίως off-road και on-off, αλλά κυρίως off-road, είναι λοιπόν το mousse, το οποίο μπορεί κάποιοι να μην το έχετε ξαναδεί και δεν γνωρίζετε τι είναι. Είναι αυτό εδώ. Είναι ένα αφρολέξ, να το πω έτσι. Δείτε το. Ένα πολύ ειδικό αφρολέξ. Το οποίο τι κάνει? Μπαίνει εσωτερικά του ελαστικού και αντικαθιστά τον αέρα. Είναι ακριβό, έχει σχετικά κοντινή ημερομηνία λήξης. Θέλω να το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά αυτό. Αλλά είναι μια τρομερή πατέντα που δεν την έχει μόνο η Michelin βέβαια. Και η Dunlop και η Metzeler και άλλες εταιρείες την έχουν και υπάρχουν βέβαια και aftermarket mousse. Είναι τρομερή λύση, πάρα πολύ καλή. Δεν θα μείνεις ποτέ στο βουνό, ποτέ μα ποτέ. Δεν θα μείνεις ποτέ από αέρα σε ένα πολύ μακρινό ταξίδι, το οποίο μπορεί να είναι προς την Ασία, ας πούμε, ή μπορεί να είναι προς την Τουρκία. Αν έχεις μια on-off μοτοσικλέτα λοιπόν και θες να κάνεις ένα τέτοιο τόσο μεγάλο ταξίδι, ναι, το συνιστώ. Προσοχή όμως, συνιστώ επώνυμα μόνο mousse ή mousse τα οποία έχουν δοκιμαστεί. Γιατί υπάρχουν και mousse στην αγορά τα οποία είναι δεύτερης τρίτης κατηγορίας και μπορεί να ξεκινήσει ένα ταξίδι, δεν θα πω πάρα πολύ μακριά, μέχρι τα σύνορα με την Τουρκία, ας πούμε, και να καταστραφεί, να υπερθερμανθεί και να καταστραφεί. Άρα, άποψή μας, χρησιμοποιήστε μόνο πιστοποιημένα, να το πω έτσι, ή τέλος πάντων δοκιμασμένα επώνυμα mousse. Θέλω να μπείτε στο κανάλι μας στο YouTube και να δείτε πώς αλλάζουμε στο κατάστημά μας
μους, πώς τοποθετείτε το μους με το νέο μας μηχάνημα, χωρίς να πληγώνουμε τη ζάντα. Γιατί είναι δύσκολη η διαδικασία γενικά, για να μην πληγώσει τη ζάντα θέλει τρόπο πολύ συγκεκριμένο, άρα μπείτε στο κανάλι μας, δείτε λιγάκι πώς τοποθετούμε το μους, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Η απάντηση στο ερώτημα που έθεσα προηγουμένως, αν είναι καλύτερες οι ζάντες ή όχι, αυτές εδώ που τέλος πάντων η κατασκευή τους φέρνουν την ακτίνα στην άκρη, στο χείλος του στεφανιού, είναι ότι έχουμε δει με τα χρόνια, έχουν κάποια χρόνια τώρα αυτές εδώ οι ζάντες μπορούν να βρεθούν ακόμη και σε μηχανές του 1980, μηχανές λοιπόν BMW 85, 86, υπάρχουν και τόσο παλιές δηλαδή τέτοιες κατασκευές ζάντας. Έχουμε δει όμως ότι οι καινούργιες τουλάχιστον κατασκευές τέτοια ζάντας, δεν ξέρουμε για ποιο λόγο, αλλά δεν είναι τόσο ανθεκτικές. Δυστυχώς λοιπόν, πας αγοράζεις μια μηχανή των 25.000 που κάνει η BMW, η καινούρια, η R1250 GS, 1300 GS. Πας παίρνεις ένα 6ADV της Honda το οποίο κάνει 15.000 ευρώ και δυστυχώς οι ζάντες δεν είναι τόσο ανθεκτικές λόγω αυτής της κατασκευής. Έχουμε λοιπόν προβλήματα γενικά και το πρόβλημα ποιο είναι? Όχι μόνο στραβώνουν σχετικά εύκολα, το πρόβλημα είναι ότι δεν επιδιορθώνονται και τόσο εύκολα όσο οι κλασικές ζάντες. Αυτά είναι λοιπόν τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε. Προτιμήστε λοιπόν οποιαδήποτε άλλη κατασκευή ζάντας παρά αυτήν εδώ όπου οι ακτίνες φτάνουν στην άκρη του στεφανιού. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεό μας. Περιμένουμε τα σχόλια και τις ερωτήσεις σας. Πάντα κράνος και μεγάλη προσοχή στους δρόμους.